εκδοχή ήρωα επεφύλαξαν οι περίπου 1000 φύλαθλοι του Ολυμπιακού που βρέθηκαν στο αεροδρόμιο στον Τζοβάνι ντα Σίλβα Περέιρα. Οι οπαδοί του Ολυμπιακού μπορεί να μην ήταν όσοι εχθές, ήταν όμως το ίδιο εκδηλωτικοί. Συνθέα της λιμουζίνας που μετέφερε τον Βραζιλιάνο Άσο, το αεροδρόμιο στην κυριολεξία πήρε φωτιά από τις φωτοβολίδες και τα καπνογόνα που άναψαν οι φύλαθλοι σε ένδειξη λατρείας προς το νέο τους ποδοσφαιρικό ίνδαλμα. Ήταν τέτοια η υποδοχή του κόσμου που οι υπεύθυνοι του Ολυμπιακού δεν άφησαν για λόγους ασφαλείας τον Τζοβάνι να βγει από το αμάξι και να χαιρετήσει τον κόσμο. Λίγα λεπτά νωρίτερα όμως παρουσιάστηκε στους εκπροσώπους του τύπου, φιλικός και χωρίς ίχνος βεντετισμού. Ο Τζοβάνι ήταν αισιόδοξος στις πρώτες του δηλώσεις και δεν το έκρυψε. Τόνισε ότι θα προσπαθήσει να βοηθήσει τον Ολυμπιακό ώστε να πάρει όλους τους τίτλους στην Ελλάδα και να κάνει μια αξιοσέβαστη ευρωπαϊκή πορεία. Γιατί όχι και μια παρουσία σε τελικό Champions League. ¿No? Yo estoy con mucho ánimo, ¿no? de estar aquí en Grecia, en Olympiacos. Espero que con mis compañeros yo pueda